Κυρίες και κύριοι, φιλοξενούμε με χαρά για άλλη μία φορά τον πρέσβη επιτιμή, τον κύριο Γιώργο Αϊφαντή. Καλώς ορίσατε. Χαίρετε κύριε Αϊφαντή, τι κάνετε? Καλό σας απόγευμα κύριε Βαρδάκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εύχομαι τις καλύτερες ευχές μου για τους ακροατές. Σας καλούμε για άλλη μία φορά. Γνωστή η διπλωματική σας εμπειρία. Παρακολουθείτε στενά τις διεθνείς εξελίξεις, τις ελληνοτουρκικές εξελίξεις. Από εκεί θα ξεκινήσουμε αναφορικά με την γαλάζια πατρίδα που μέχρι τώρα την είχαμε σε ένα επίπεδο ρητορικό και τώρα σε λίγο καιρό από σήμερα, όπως έχει προαναγγείλει ο Ερντογάν και οι υπουργοί του, θα γίνει νόμος του κράτους. Και αναρωτιέμαι τώρα με τη γαλάζια πατρίδα τι μέλη γενέστε αναφορικά με το Αιγαίο, όπου η Τουρκία νομικά πλέον θα αμφισβητήσει τα κυριαρχικά μας δικαιώματα. Από εκεί θέλω να ξεκινήσω, παρακαλώ. Έχετε δίκιο κύριε Βαρδάκη, έχετε δίκιο. Η Τουρκία συνοψίζει το ιδεολόγημα της γαλάζιας πατρίδας σε ένα νομικό κείμενο, το οποίο θα δεσμεύει την τουρκική διοίκηση, τις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις, το τουρκικό κράτος. Και το πρόβλημα είναι ότι ο χώρος εφαρμογής αυτού του νέου νόμου είναι η ελληνική επικράτεια. Αυτό είναι το πρόβλημα. Τα ελληνικά νησιά, τα χωρικά μας ύδατα, η στεριά, το αν δηλαδή θα βάλουμε πάνω το α ή το β οπλικό σύστημα, πόσους στρατιώτες έχουμε, το εάν θα απλώσουμε καλώδιο οπτικών ινών ανάμεσα στην Αστυπάλαια και στην ΚΟ. Έτσι, όλα αυτά θα ρυθμίζονται από το νέο τουρκικό νόμο και την εφαρμογή του οποίου θα αναλάβουν φυσικά οι τουρκικές υπηρεσίες, η ακτοφυλακή, οι ένοπλες δυνάμεις κτλ. Φερρυπίν, αν ένα πλοίο δίχως την άδεια της Τουρκίας επιχειρήσει να ποντίσει αυτό το καλώδιο οπτικών ινών, ο πλοίαρχος θα συλληφθεί και θα εμφανιστεί μπροστά στο τουρκικό το παγγείλη κατηγορία ο Τούρκος εισαγγελέας και θα αντιμετωπίσει την τουρκική δικαιοσύνη. Που σημαίνει ότι η τουρκική ακτοφυλακή, οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις θα συλλάβουν ενώ θα ποντίζει το καλώδιο στο χώρο που ο τουρκικός νόμος ορίζει ότι είναι τουρκικής αρμοδιότητας. Λοιπόν, περί αυτού πρόκειται και κάνουμε εμείς ότι δεν καταλαβαίνουμε. Θέλουμε να τον δούμε πρώτα τον νόμο, να τον ψυχολογήσουμε τον νόμο. Πρόκειται για αστιότητες, έτσι. Οι Τούρκοι μπορούν να περνάνε στη Βουλή τους ό,τι νομοθέτημα θέλουν για τον Άρη, για την Αργεντινή, αλλά η Ελλάδα, η οποία είναι δίπλα τους, θα πρέπει και αυτή με τη σειρά της να κάνει εκείνες τις νομικές ενέργειες και τις ενέργειες επί του πεδίου για να ασκήσει τα δικαιώματα που εμείς θεωρούμε ότι μας παραχωρεί το διεθνές δίκαιο. Τι εννοείτε, λίγο ερμηνεύστε μου αυτό τώρα, να μου το κάνετε λίγο πιο... Θα πρέπει να επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα. Εάν επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 ναυτικά μίλια, το ανώτατο όριο που μας δίνει, που μας επιτρέπει το δίκαιο της θάλασσας, το οποίο δεν έχει κυρώσει η Τουρκία, αλλά το έχουν κυρώσει μόνο 4-5 χώρες δεν το έχουν κυρώσει. Αλλά και αυτές το εφαρμόζουν και το επικαλούνται. Είναι πλέον εθνικό δίκαιο. Λοιπόν, ή θα ασκήσουμε τα δικαιώματά μας, όσο δεν τα ασκούμε, όπως συμβαίνει μέχρι τώρα, τα ασκεί ανθιμών η Τουρκία. Με το νομοσχέδιο αυτό, είναι κλασική περίπτωση, επωφελούνται του κενού, της μη άσκησης των ελληνικών δικαιωμάτων κυριαρχίας και επεκτείνονται αυτοί. Άρα θα πρέπει και σε νομικό επίπεδο και σε επίπεδο και επί του πεδίου και κατά την προσεχή σύνοδο του ΝΑΤΟ στην Άγκυρα, όπου η Τουρκία θα έχει περάσει τον νόμο από τη Βουλή της, και αν η Ελλάδα δεν μιλήσει, τον νόμο αυτό θα τον εμφανίσει η Τουρκία εκεί, θα τον διατυμπανίσει, θα πει ότι
τσιμεντώνει την αμυντική δυνατότητα του ΝΑΤΟ στη συγκεκριμένη περιοχή του Αιγαίου. Εάν εμείς επιλέξουμε να μην μιλήσουμε, θα το έχουμε καταπιεί. Εάν επιλέξουμε να μιλήσουμε, θα καταστήσουμε τον πρόεδρο Τραμπ επιδιαιτητή της διαφοράς. Και έχουμε πολλούς λόγους να πιστεύουμε ότι ο πρόεδρος Τραμπ δεν θα συγκινηθεί από καθαρά νομικά επιχειρήματα που προβάλλει η ελληνική πλευρά, αλλά θα υπολογίσει και θα σταθμίσει το συσχετισμό ισχύως. Πιστεύουμε ότι είμαστε ισχυρότεροι. Το ίδιο αυτό πιστεύουν οι Τούρκοι. Σημασία και πιστεύει ο πρόεδρος Τραμπ. Αυτή τη στιγμή η Τουρκία είναι πολύ ισχυρότερη μόνο. Αυτό το κρύβουν οι Έλληνες κυβερνώντες. Άκουγα πριν από κάποιες μέρες τον καθηγητή Κερίδη να ομιλεί για 10 πλοία που παρατάσσει η Ελλάς. Ξέρετε ποια είναι αυτά τα 10 πλοία? Είναι 4 Πελαρά, 2 Μπεργαμίνι και 4 εξυγχρονισμένες Μέκο. Το μεγαλύτερο ψέμα που έχω ακούσει. Από όλα αυτά εμείς έχουμε μία Βελαρά, τον Κίμωνα. Ούτε της Μέκο έχουμε εξυγχρονίσει, ούτε της Μπεργαμίνι έχουμε αγοράσει. Ούτε και οι άλλες 3 Βελαρά αυπηγούνται. Συνεπώς, πώς να αντιπαρατάσσουμε 10 πλοία? Αντιπαρατάσσουμε στον πολυάριθμο τουρκικό και σύγχρονο τουρκικό στόλο. Εμείς αντιπαρατάσσουμε τον Κίμωνα, ακόμη δεν έχουμε μάθει να τον... Είμαστε σε στάδιο εξοικείωσης με το όπλο αυτό. Και τις 4 μη εξυγχρονισμένες Μέκο και 6-8 φρεγάτες ολλανδικής κατασκευής από τη δεκαετία του 70. Πλοία που έχουν υπερβεί το 45ο έτος της ηλικίας τους. Και δεν είναι φτιαγμένα για τον σύγχρονο πόλεμο. Δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν ούτε drones, ούτε τους νέους πυράβλους, οι οποίοι έχουν ταχύτητες και τις οποίες δεν είναι φτιαγμένες τα αντιεροπορικά τους συστήματα. Συνεπώς, η κοινή λογική λέει ότι αν ήμασταν πανίσχυροι όπως διατείνονται οι κυβερνώντες, οι Τούρκοι δεν θα τολμούσαν. Οι Τούρκοι όμως τολμούν γιατί ξέρουν πολύ καλά ότι δεν είμαστε πανίσχυροι, ότι αυτοί είναι ισχυρότεροι και κυρίως ξέρουν ότι η Ελλάδα μια αφορμή ψάχνει για να καθίσει στο τραπέζι και να συζητήσει τις διεκδικήσεις που οι Τούρκοι βάζουν πάνω σε αυτό. Δηλαδή να συζητήσουμε τρόπους συμμόρφωσης με το τουρκικό νομοθέτημα. Όπως έλεγε και ο κ. Ροζάκης και όχι μόνο, να τους προειδοποιούμε για το τι θα κάνουν. Ξέρετε, σήμερα σκέφτομαι να πάω για κολύμπη. Θα θέλουμε ένα email απέναντι, δεν είναι τροπή. Αυτό το πράγμα όμως είναι μείωση της εθνικής μας κυριαρχίας. Και ουσιαστικά όταν μια χώρα νομοθετεί για το έδαφος της άλλης, ουσιαστικά την προσαρτεί. Την προσαρτά, συγγνώμη. Προσάρτησης. Σας ακούμε εξαιρετικά ανήσυχο για τις επερχόμενες εξελίξεις στο Αιγαίο. Κοιτάξτε, ήταν η δουλειά μου τόσα χρόνια η έμπρακτη εφαρμογή των διεθνών σχέσεων, όχι σε θεωρητικό επίπεδο από ακαδημαϊκής καθέδρας, αλλά επί του πεδίου. Οι διπλωμάτες αυτό κάνουν. Θα ήμουν ψεύτης αν έλεγα ότι δεν ανησυχώ. Ανησυχώ διότι οι Τούρκοι μεθοδικά έχουν χτίσει ένα αφήγημα, έχουν ερίσματα σε αυτούς που εμείς θεωρούμε συμμάχους μας και εταίρους μας, δηλαδή στους Γερμανούς, στους Βρετανούς, στους Ισπανούς, ερίσματα κοινών συμφερόντων που έχουν δημιουργήσει συν τον χρόνο. Και εμείς σκεπτόμαστε να διαμαρτυρηθούμε σε αυτούς τους ανθρώπους για να τους βάλουμε επιδιαιτητές. Εάν η Ελλάδα επιχειρήσει να βάλει οποιονδήποτε επιδιαιτητή, ο επιδιαιτητής θα λύσει την διαφορά με βάση τα δικά του συμφέροντα ως προς την Τουρκία. Όταν λοιπόν οι Ισπανοί συνεργάζονται για την συμπαραγωγή οπλικών συστημάτων με τους Τούρκους, όταν οι Γερμανοί ετοιμάζονται να τους δώσουν Eurofighter και να αγοράσουν τους νέους τουρκικούς πυράβλους Typhoon για προκειμένου να αντικαταστήσουν τους αμερικανικούς Tomahawk που δεν θα εγκατασταθούν στη Γερμανία. Όταν οι Βρετανοί θεωρούν ότι η Τουρκία είναι απαραίτητη
για την αντιμετώπιση της Ρωσίας. Πιστεύετε ότι αυτοί θα βγάλουν μια απόφαση υπέρ ημών? Και για ποιο λόγο να πάμε σε επιδιαιτητές για αυτά τα οποία είναι αναφέρεται τα δικαιώματά μας σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο? Εμείς πρέπει να επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα, να διακηρύξουμε ΑΟΣ την αποκλειστική οικονομική ζώνη, και αν η Τουρκία θεωρεί ότι αυτή η διακήρυξη μπαίνει στα δικά της χωράφια, ωραία, να πάμε γι' αυτό στο Διεθνές Δικαστήριο του Αμβούργου. Και επειδή η Τουρκία δεν έχει αναγνωρίσει την Διεθνή Σύμβαση για το Δίκαιο της Θάλασσας, μπορούμε να πάμε στο Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης. Αλλά να κριθεί με βάση το Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, όχι με βάση τις προϋπάρχουσες γενικές αρχές. Αυτά τα πράγματα είναι ανέφικτα. Η κυβέρνηση πριν η Τουρκία νομοθετήσει άρχισε έπαθε κατευναστικό πανικό. Πήρε τους Patriot, ενώ δεν συνέτρεχε κανείς λόγος να τους πάρει. Αν ήθελε να τους πάρει, τους έπαιρνε αργότερα. Πήρε τα αεροπλάνα από την Κύπρο, πήρε τα αεροπλάνα από τη Λίμνο. Κυριολεκτικά δείχνει στην άλλη πλευρά και διεθνώς την εικόνα κατατρομοκρατημένων ανθρώπων που τρέμουν ένα θερμό επεισόδιο που δεν θα εξελιχθεί σύμφωνα με τους ελληνικούς σχεδιασμούς. Λοιπόν, είναι έτοιμοι να πετάξουν την πετσέτα μέσα στο ring, προκειμένου να αποφύγουν τον αγώνα, να τα δώσουμε από πριν να τελειώνουμε, βρε αδελφέ. Αυτή είναι η αντίληψη που διακινεί το ελληνικό πολιτικό σύστημα και όχι μόνο η Νέα Δημοκρατία. Αν δείτε, ας πούμε, ο άνθρωπος που θέλει να ανατρέψει τον κύριο Μητσοτάκη, ο κύριος Τσίπρας, δεν έχει πει λέξη για Τουρκία, λέξη για γαλάζια πατρίδα, μιλάει για έναν πατριωτισμό δίχως Ελλάδα. Ο πατριωτισμός του είναι η κλιματική αλλαγή, η αναγνώριση των πολλαπλών φύλων, τα βάσανα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, η πράσινη ανάπτυξη, οπωσδήποτε αυτή. Αυτός είναι ο πατριωτισμός του Τσίπρα. Δεν έχει πει τη λέξη Τουρκία. Όπως δεν έχει πει και λέξη για τις υποκλοπές, δεν έχει πει λέξη για τον ΟΠΕΚΕΠΕ, δεν έχει πει λέξη για τα ΤΕΠΗ. Γιατί? Γιατί δεν φύγει θέματα τα οποία θα τον δυσχέρεναν να συγκυβερνήσει για το καλό της χώρας, βεβαίως. Πρέπει να κυβερνηθεί αυτή η χώρα με το Μητσοτάκη. Τώρα διαβάζω και στην εστία της Κυριακής ότι σε αυτή την αναμόχλευση, την πολιτική που βρισκόμαστε με Καριστιανού και Τσίπρα, προετοιμάζεται ο κύριος Σαμαράς για το νέο του κόμμα, και θέλω ένα σχόλιο σας, γιατί είναι σε έξαρση τα ελληνοτουρκικά, θα δούμε μπροστά μας δύσκολες καταστάσεις στο Αιγαίο και απαιτούνται χειρισμοί σε εθνική συνεννόηση. Δεν ξέρω τι πρέπει να πράξουν. Κύριε Βαρδάκη, για το τελευταίο που είπατε, για τους χειρισμούς με εθνική συνεννόηση. Φαντάζεστε ο Μεταξάς όταν ο Γκράτσι που επέδιδε το τελεσίγραφο να του έλεγε θα σας απαντήσω αφού κάνω εθνική συνεννόηση, και να φώναζε τους διάφορους πολιτικούς αρχηγούς, πολλούς από τους οποίους είχε σκορπίσει στα ξερονήσια, και να τους έλεγε εσείς τι νομίζετε? Όταν στην παρούσα σημερινή κατάσταση πας για αυτό που λένε εθνική συνεννόηση, ουσιαστικά ψάχνεις δικαιολογίες να μην παραδώσεις αυτά που ζητάει η Τουρκία από μόνος σου. Θες συνεννόηση. Λοιπόν, ο Σαμαράς και ο Καραμανλής έχουν τοποθετηθεί εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή πρώτα απ' όλα στη διάρκεια της ίδιας τους της θητείας, η οποία ήταν άλλων εποχών, επί άλλων εποχών. Η Τουρκία δεν ήταν αυτή που ήταν. Η Ελλάδα επί Σαμαρά είχε να αντιμετωπίσει τα μνημόνια, το ξέσπασμα των μνημονίων κτλ. Όμως, οι άνθρωποι αυτοί την τελευταία τριετία έχουν μιλήσει ξεκάθαρα. Και προσωπικά εκτιμώ ότι είναι οι μόνοι που είναι σε θέση να ελιχθούν μέσα στο διεθνές περιβάλλον, προσπίζοντας τα δικαιώματα της χώρας και όχι ξεπουλώντας τα.
Και γι' αυτό το λόγο απέναντί τους είναι ολόκληρο το σύστημα, το οποίο σου λέει έλα βρε παιδί μου τώρα η νόσας. Ας την κυβερνήσει με την Τουρκία θέλει το πολιτικό σύστημα, αρκεί η Τουρκία να το αφήσει ελεύθερη πρόσβαση στο ιστορικό καφενείο των Αθηνών, Τζακάπ. Λοιπόν, περί αυτού πρόκειται. Ο Σαμαράς και ο Καραμανλής είναι κομμένοι από άλλο υφάσμα και νομίζω ότι η συγκυρία της όξυνσης με την Τουρκία θα δείξει ποιος μπορεί να χειριστεί διακυβεύματα αυτού του μεγέθους, υπαρξιακά. Ο σημερινός πρωθυπουργός και η ΣΥΝ αυτό δεν μπορούν να διαχειριστούν διότι δεν θέλουν. Ξεχνάτε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών έκανε τεμενάδες, για να το πω κόμψα, δεξιά και αριστερά στο Μαξίμου όταν έμπαινε ο Ερντογάν. Έγινε εικόνα ή ουδήποτε πολιτικού στον κόσμο ελεύθερης χώρας, μόνο στις Ινδίες υποκρίνονταν στον Βρετανό αντιβασιλέα, κάτι τύποι με λιβρέες εκεί. Δηλαδή μιλάμε για αδιανόητα πράγματα τα οποία προσπαθούν να μας πούνε ότι είναι κανονικότητα. Έχετε δίκιο. Έχει αποδομηθεί η πολιτική Μητσοτάκη από Καραμανλή και Σαμαρά. Χρειαζόμαστε άλλους ανθρώπους και ο Σαμαράς και ο Καραμανλής μπορεί να αποτελέσουν τη βάση ενός πατριωτικού μετόπ, μιας πατριωτικής συσπήρωσης. Την βάση και την αιχμή, γιατί ξέρουν να τα χειριστούν. Σας μιλάω έχοντας δει πολλούς πολιτικούς αρχηγούς πώς χειρίστηκαν. Ήμουν στο διπλωματικό γραφείο του Ανδρέα Παπανδρέου λίγο πριν και κατά τη διάρκεια του Νταβός. Έβλεπα πώς το χειρίστηκε. Από την κρίση του Σισμίκ, επιστράτευση και τα λοιπά και μετά στον Νταβός. Έχω δει τον Τσίπρα. Ξέρω γιατί μιλάω. Πολύ λίγοι άνθρωποι έχουν το στομάχι, η διάθεση και την ικανότητα να υπερασπίσουν τη χώρα. Οι περισσότεροι ενδιαφέρονται να κυβερνήσουν απλώς. Έγινε τέτοιες περιπτώσεις, πιστεύω εγώ, ο Καραμανλής και ο Σαμαράς. Και δεν έχουμε άπειρες επιλογές. Έτσι. Συνεπώς, πιστεύω ότι εδώ πέρα αντιμετωπίζουμε ένα μεγάλο εθνικό ζήτημα και πρέπει η ελληνική κοινωνία να υποστεί ένα γερό τράνταγμα, να καταλάβει τι διακυβεύεται και να κατέβει στους δρόμους για να το υπερασπίσει. Ούτε ο Καραμανλής, ούτε ο Σαμαράς, ούτε ο Ιησούς Χριστός ο ίδιος δεν πρόκειται να κάνει κάτι για μας χωρίς εμάς. Πρέπει όλοι να συναισθανθούμε τι διακυβεύεται. Και ο λαϊκός παράγοντας να παίξει τον ρόλο του. Χωρίς τον λαϊκό παράγοντα κανένας πρωθυπουργός δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα θηρία. Ήτι στις ΗΠΑ, στην Τουρκία, με τους Ευρωπαίους συμμάχους σε πολλά εισαγωγικά, οι οποίοι μας ζητούν να χωρίσουμε εθνικό χώρο για την Τουρκία, διότι αυτή είναι η επιλογή της. Τουρκία και όχι η Ελλάδα. Λοιπόν, ή το συνειδητοποιούμε ή μοιραίοι Βουλή και άδειλη αντάμα προσμένουμε μοιραίοι κάποιο θάμα. Το λέει ο Βάρναλης, δεν ξέρω αν λέω σωστά το στίχο, αλλά αυτό. Λέτε, είναι πολύ σημαντική αυτή η επισήμανση που κάνατε. Καλείται το λαό να είναι σε γρήγορση και επαγρύπνηση, έρχονται δύσκολες ώρες στα εθνικά. Ακριβώς. Έχουν ξαναέρθει και δύσκολες ώρες. Το 1974, εγώ τις έχω βιώσει, ήμουν 19 χρονών το 1974. Και πέρα από το τι έχω βιώσει εγώ τότε, αυτά τα έχει τεκμηριώσει με το πολύ καλό του βιβλίο ο Αλέξης Παπαχελάς. Εγώ δεν είμαι οπαδός του Παπαχελά, το αντίθετο. Αλλά το βιβλίο του αυτό είναι ιστορικά τεκμηριωμένο, είναι καλογραμμένο και κυρίως δείχνει το απίθανο μέγεθο, πόσο ασήμαντοι ήσαν
οι Έλληνες τότε ηγέτες. Ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στον Κυπραίο και στον Γεραπετρίτη? Ο Κυπραίος ήξερε υπασία τουλάχιστον. Αλλά ήταν εντελώς άσχετος υπουργός εξωτερικών, γιατί ο Γεραπετρίτης είναι και έχει κάνει. Λοιπόν, εκεί στα πρακτικά αυτού του συμβουλίου που συγκάλεσε ο Ιωαννίδης, ακούγονται όλου του κόσμου οι ανοησίες, όπως τις ακούμε σήμερα, που τελεία με αντίστοιχες. Παλικαρισμοί της τελευταίας στιγμής, παραχωρήσεις. Είμαστε λοιπόν στην κατάληξη μιας μακράς πολιτικής με Συμφωνία των Αθηνών, έτσι, που μας οδήγησε εδώ που μας οδήγησε και προηγούμενα μιας λογικής κατευνασμού αντεξημέρωσης της Τουρκίας, την οποία είχε εισηγηθεί η πρώην Πρωθυπουργή Σιμίτης και Γιώργος Παπανδρέου, και η οποία μας έφερε εδώ που μας έφερε. Η Τουρκία εκμεταλλεύτηκε τον χρόνο, δυνάμωσε τις ένοπλες δυνάμεις της, δυνάμωσε την οικονομία της, ενώ εμείς εξοκύλαμε. Αυτό το δυσμενέστατο συσχετισμό δυνάμεων έχουμε να χειριστούμε. Αν πιστεύει κανείς ότι θα ξυπνήσει ο Παΐσιος και θα κυβερνήσει αυτός, ή ότι θα έρθει κάποιος ηθοποιός από το Χόλιγουντ να αναλάβει τις τύχες του έθνους, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε γιατί πράγμα μιλάμε. Διότι αυτή η πραγματικότητα την οποία μας επισύουν και μας λένε ότι χάρη της καθημερινότητας, της καθημερινής μας πραγματικότητας πρέπει να τα δώσουμε να ησυχάσουμε. Ποια είναι η καθημερινή πραγματικότητα του ΟΠΚΠ, η καθημερινή πραγματικότητα των υποκλοπών, ότι στις 18 του μήνα σου τελειώνουν τα λεφτά, ότι δεν υπάρχει δικαιοσύνη, οι ανώτατοι δικαστές είναι βαθύτατα διεφθαρμένοι και όποιος ξέρει βλέπει. Λοιπόν, η χάρη αυτή τη καθημερινότητα μας δεν είναι καθισμένη ησυχία για να τη διατηρήσουμε. Με συγχωρείτε, δεν μου αρέσει καθόλου. Και δεν νομίζω ότι αρέσει σε κανένα. Παρά μόνο από αυτούς που υποφελούνται. Πάμε σε ένα άλλο πλαίσιο, σε ένα άλλο μέτωπο. Θέλω το σχολιασμό σας αναφορικά με το ρωσο-ουκρανικό. Η Ευρώπη, κύριε Αϊφαντή, καλείται να αντιμετωπίσει πολλαπλές κρίσεις και μία εξ αυτών είναι η Ρωσία. Φοβάστε, βρισκόμαστε, λέτε, σε μία πιθανή σύραξη της Ευρώπης με την Ρωσία, η οποία μέσω του Προέδρου της την απείλησε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Να κάτσει ήσυχα. Μα προφανές είναι. Η Ρωσία αντιμετωπίζει την Ουκρανία υποβοηθούμενη από το ΝΑΤΟ. Λοιπόν, η Ρωσία έχει κάνει μια συμφωνία στο Anchorage της Αλάσκα στη συνάντηση Πούτιν-Τραμπ για αποδέσμευση των Ηνωμένων Πολιτειών και ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν πρόκειται να στηρίξουν περαιτέρω την Ουκρανία. Και επειδή βλέπουν ότι το κενό αυτό καλύπτεται από το Ηνωμένο Βασίλειο, από την Γαλλία και από τη Γερμανία, έχουν αρχίσει να χρησιμοποιούν τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα. Για παράδειγμα, οι Ρώσοι διαθέτουν πυράβλους τύπου Ορέσνικ. Ακόμη και με συμβατική κεφαλή είναι μη που μπορούν να φέρουν και πυρηνική. Αλλά εγώ σας λέω ότι δεν διαβαίνουν το πυρηνικό κατόφλι. Οι Ρώσοι τους φορτώνουν μια στιβαρή συμβατική κεφαλή και τους εξαπολύουν. Δεν μπορούν να ανακοπούν. Δεν υπάρχει ανάσχεση σε αυτό το όπλο. Λοιπόν, αν αυτό το όπλο πέσει σε κάποιες ανατολικές περιοχές της Πολωνίας, αν πέσει σε κάποιες ανατολικές περιοχές βαλτικών χωρών, ο πρόεδρος Τραμπ και οι Ευρωπαίοι ηγέτες θα απαντήσουν με πυρηνικό πόλεμο. Εδώ είναι το θέμα. Είμαστε έτοιμοι, είναι έτοιμες οι ευρωπαϊκές κοινωνίες να μπουν σε έναν υπαρξιακό πόλεμο εναντίον της Ρωσίας χάρη των Ουκρανών. Οι Ρώσοι μπορούν να χτυπήσουν περιοχές, στρατώνες πολωνέζικους, λιθουανικούς, λετονικούς κτλ. Και να πούν χτυπήσαμε χώρους από όπου διοχετεύεται η δυτική βοήθεια προς την Ουκρανία. Χτυπήσαμε δηλαδή τα οπλικά συστήματα αυτά, όχι πάνω στο ουκρανικό έδαφος, τα
χτυπήσαμε τους χώρους αποθήκευσής τους εγγύς των συνόρων. Δεν απέχουν πολύ από το να το πούν. Διότι ακριβώς ξέρουν ότι οι Ευρωπαίοι δίχως τους Αμερικανούς είναι χάρτινοι τίγρης. Και επειδή αρχίζει να αντιμετωπίζει σοβαρό εσωτερικό πρόβλημα ο πρόεδρος Πούτιν, δηλαδή ο κόσμος δεν μπορεί να καταλάβει γιατί επί 5 χρόνια δεν τελειώνει αυτή η ιστορία, θα πρέπει να την τελειώσει και θα το πράξει μάλλον με κλιμάκωση πριν διαπραγματευτεί. Κλείνοντας, θέλω να ακούσουμε την ανάλυση σας και με την Μέση Ανατολή. Ο Τραμπ έστειλε επίσης στο Ιράν νέα πρόταση εκεχηρίας με πιο ακόμα αυστηρότερους όρους, την ώρα που έχουμε κλιμάκωση των Ισραηλινών επιχειρήσεων στο Λίβανο και έχει ζητήσει ήδη την έκτακτη σύγκληση του Συμβουλίου Ασφαλείας η Γαλλία. Δεν πάνε και εκεί καλά τα πράγματα. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι ήμουν από τους ανθρώπους που έχω πει, ακριβώς επειδή ξέρω την περίπτωση πολύ καλά, έχω υπηρετήσει στο Ιράν, έχω μιλήσει με την ηγεσία τους, έχω μιλήσει με την αντιπολίτευσή τους, ότι το πραγματικό πρόβλημα ανάμεσα στις ΗΠΑ και το Ιράν είναι το Ισραήλ. Το Ισραήλ δεν έχει καμία διάθεση για μια εκεχηρία. Το πυρηνικό πρόγραμμα και παράδοση του πυρηνικού υλικού στο Καζαχστάν, στους ίδιους Αμερικανούς ή οπουδήποτε. Διότι το πυρηνικό πρόγραμμα ήταν μια πρόφαση για τους Ισραηλινούς να ζητούν, το πρόεδρος Τραμπ τους ικανοποίησε το αίτημα αυτό, να ζητούν να χτυπηθεί το Ιράν. Για δε τους Ιρανούς το πυρηνικό πρόγραμμα ήταν κάτι το οποίο θα το αντάλλασαν, την λήξη του δηλαδή, με την λήξη των Αμερικανικών κυρώσεων, οι οποίες από το 1979 και μετά έχουν σακατέψει την Ιρανική οικονομία. Δεν έχουν λοιπόν κανένα συμφέρον οι Ισραηλοί, και οι Ισραηλοί από ό,τι φαίνεται είναι σε θέση, το Ισραηλινό λόμπι και η Ισραηλινή κυβέρνηση, να υπαγορεύουν τη βούλησή τους στον πρόεδρο Τραμπ. Δεν είναι νοητό να λέει ο πρόεδρος Τραμπ ότι θέλει πιο αυστηρή, πιο εγγυήσεις και οι άλλοι να έχουν μπει μες στο Λίβανο. Η κατάληψη του μεσαιωνικού φρουρίου του Μποφόρ που είναι σε στρατηγική θέση, είναι ένα μνημείο μεσαιωνικό μεν, αλλά έχει παίξει κομβικό ρόλο σε όλους τους πολέμους ανάμεσα, σε όλες τις εισβολές του Ισραήλ στο Λίβανο. Είναι ένα σημείο άμυνας. Τότε περισσότερο ήταν η Παλαιστίνη, μετά η Χαμάς, μετά η Χεσμολά, οι Σιήτες, η Αμάλ και μετά η Χεσμολά. Λοιπόν, δείχνει ότι οι Ισραηλινοί δεν έχουν καμία διάθεση να κάνουν κατάπαυση του πυρός. Έχουν καταλάβει ήδη το 1/4 της χώρας, του Λιβάνου, χωρίς να το ελέγχουν πλήρως, γιατί υπάρχουν μονάδες της Χεσμολά οι οποίες κάνουν αντάρτικο κτλ. Αλλά έχουν προχωρήσει. Τι είδους εκεχηρία λοιπόν θα μπορούσε να γίνει, να υπάρξει ανάμεσα στις ΗΠΑ και το Ιράν που να μην αφορά το Ισραήλ? Διότι αύριο οι Ισραηλοί με το πρόσχημα ότι το Ιράν υπογείως ενισχύει τη Χεσμολά θα χτύπαγαν πάλι την Ιρανική πρωτεύουσα. Για οποιοδήποτε σχέδιο, καλό, λιγότερο καλό, καλύτερο, πρέπει να υπάρξει ειλικρινής και πλήρης κατάπαυση πυρός. Όσο αυτό δεν επιτυγχάνεται, δεν ανοίγουν τα στενά του ορμούς οι Ιρανοί. Αυτό το όπλο έχουν. Να κλείσουν τα στενά του ορμού και να προκαλέσουν έμφραγμα στην παγκόσμια οικονομία. Και αυτό κάνουν με πολλή συνέπεια. Πόσοι είχαν υπηρετήσει με κάποιες αξιώσεις στο Ιράν, και θυμάμαι και κοινά κείμενα των πρεσβευτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 2016-2017 που λέγαμε ότι υπήρχαν οι φήμες ότι ο Τραμπ θα αποχωρήσει από την συνθήκη που είχε υπογράψει ο Ομπάμα με τους Ιρανούς για τον έλεγχο του πυρηνικού του προγράμματος, και ότι αυτό θα ήταν και μια ευκαιρία για τους Ισραηλούς να χτυπήσουν το Ιράν. Λέγαμε ότι η απάντηση των Ιρανών θα είναι το κλείσιμο των στενών του ορμούς. Διάφοροι τύποι που δεν είχαν έρθει ποτέ στο Ιράν, δεν είχαν καμία γνώση της χώρας, μας λέγανε ότι αυτό είναι αδύνατο. Βλέπουμε σήμερα αν είναι δυνατόν ή όχι. Αλλά δεν τα πληρώνει η Ισραηλινή κοινωνία
το κλείσιμο των στενών του ορμού, το πληρώνουμε εμείς στην αντλία βενζίνης, ο κόστος της ενέργειας. Εξαντλούνται τα αποθέματα. Κάθε μέρα λείπουν από 8 μέχρι 10 εκατομμύρια βαρέλια πετρελαίου από την προσφορά. Αυτό θα οθήσει τις τιμές και θα τις διαμορφώσει γύρω στα $150 το βαρέλι. Σημαίνει ότι στην Αθήνα θα πληρώνουμε 3 ευρώ την νοθευμένη αμόλυβδη και εσείς στο Ηράκλειο την πληρώνετε 4,5. Θησαυρίζουν τα δύο διελιστήρια της χώρας και ουρανοκατέβατα. Αν ο κόσμος είναι ευτυχής με αυτή την προοπτική, ας μην ασχοληθεί, ξέρω εγώ, με άλλα θέματα. Αν όμως ο κόσμος καταλάβει ότι έτσι όπως διαμορφώνεται η διεθνής κατάσταση χρειάζεται άλλες πολιτικές, θα πρέπει να εξαντλήσει όλα τα μέσα που έχει στη διάθεσή του, όλα όσα μέσα προβλέπει το Σύνταγμα, αρχίζοντας από τη διαμαρτυρία και τελειώνοντας τις εκλογές, για να φέρει άλλους κυβερνώντες οι οποίοι μέσα σε αυτό το δυσμενές περιβάλλον θα δώσουν προτεραιότητα όχι στο να κάνουν πλάτη στα διελιστήρια να χρυσαυρίζουν, αλλά στο να μειωθούν οι τιμές στην αντλία, μειώνοντας τους φόρους σε πρώτο στάδιο. Επίσης υπάρχει το πρόβλημα των λοιπασμάτων, κύριε Βαρδάκη. Υπάρχουν ατελείωτα προβλήματα, τα οποία πλήττουν την ελληνική γεωργία και την κάνουν σε μια σκιώδη υπόθεση όταν τα λοιπάσματα έχουν το κόστος τους εκτοξεύεται στο Θεό. Γιατί τα λοιπάσματα διακινούνται μέσω του Περσικού κόλπου οι πρώτες ύλες τους. Εμείς δεν έχουμε καν εργοστάσιο παραγωγής λοιπασμάτων. Δεν έχουμε κάνει καν μακροπρόθεσμη συμφωνία αγοράς από την Αίγυπτο σε χαμηλές τιμές. Δεν έχουμε κάνει τίποτα απολύτως, διότι όπως αντιλαμβάνεται ο Πρωθυπουργός Μητσοτάκης, το πρόβλημα της Ελλάδας είναι αγιάτρευτο. Είναι αυτοί οι φτωχοί που ενοχλούν εκεί τη χώρα και δεν τις επιτρέπουν να είναι ένα ησυχαστήριο και τόπος αναψυχής των πλουσίων. Υπάρχουν αυτοί οι φτωχοί που φταίνε, αν δεν φταίνουν οι ίδιοι, φταίνουν οι γονείς τους. Γιατί είναι φτωχοί? Γιατί με τα αιτήματά τους. Αυτό είναι το πρόβλημα, όσο δεν το καταλαβαίνουμε αυτό. Και έρχονται λοιπόν, είδατε τον Τσίπρα να πει τίποτε για να φθηνεί η βενζίνη? Όχι βέβαια, δεν μιλάμε ενάντια στα συμφέροντα αυτών που μας οργανώνουν τις φιέστες. Κύριε Εφαντή, θέλω να σας ευχαριστήσω με θερμότατα, πάντα πολύτιμη ουσιαστική η ανάλυση σας για την ενημέρωσή μας. Να είστε καλά, κύριε Βαρδάκη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς και τους ακροατές για την υπομονή σας.